Ευχαριστούμε πολύ. Ο επόμενος ομιλητής είναι ο Κωνσταντίνος Ξένος και θα μας δώσει την ομιλία με τον τίτλο «Εξατομικευμένη διατροφική αγωγή στην παχυσαρκία», μεταφράζοντας την έρευνα της διατροφογενετικής και της διατροφογενομικής σε διατροφικές οδηγίες. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ τον Πρόεδρο, τον κύριο Χρούσο. Ξεκινάω κατευθείαν με τις διαστάσεις της παχυσαρκίας σε παγκόσμιο επίπεδο. Γνωρίζουμε σήμερα ότι 475 εκατομμύρια κόσμου, 475 εκατομμύρια ανθρώπων στον πλανήτη Γη είναι παχυσαρκοί, προβληματίζονται με το πολυπαραγοντικό νόσημα της παχυσαρκίας, έχουν δηλαδή δείκτη μάζα σώματος άνω του 30 και μάλιστα αν περνούσαμε στο να προσδιορίσουμε την παχυσαρκία και να την καθορίσουμε με τα μέτρα και τα σταθμά που συμβαίνει στους ασιατικούς πληθυσμούς, δηλαδή με δείκτη μάζα σώματος διαφορετικό από το δείκτη μάζα σώματος που χρησιμοποιούμε εμείς εδώ, τότε θα μιλάγαμε για πολύ μεγαλύτερο ποσοστό παχυσαρκίας. Πάμε να δούμε τι γίνεται στη χώρα μας. Σύμφωνα με τα τελευταία στατιστικά που μας έδωσε η Eurostat το Νοέμβριο του 2011, ξεκινώ με τις ενήλικες γυναίκες, η χώρα μας κατέχει την 5η θέση, ανάμεσα βέβαια στις χώρες για τις οποίες υπήρξαν στατιστικά δεδομένα, με ένα ποσοστό παχυσαρκίας το οποίο αγγίζει το 17,5% και με ποσοστό υπέρβαρων και παχύσαρκων γυναικών κοντά στο 50%, με παρόμοια θέση και στους άντρες, 5η θέση, πρώτη η Μάλτα. Εδώ όμως έχουμε το παράδοξο ότι αν και το ποσοστό παχυσαρκίας επίσης παραμένει κοντά στο 17,5%, υπέρβαροι και παχύσαρκοι ενήλικες άντρες ξεπερνούν το 60% στον ελληνικό πληθυσμό. Σύμφωνα πάντα με τα στοιχεία που είναι τα πιο πρόσφατα που έχουμε αυτή τη στιγμή στη δυνατότητα να διαχειριστούμε. Πάμε να δούμε πού οφείλεται η παχυσαρκία. Ακούστηκε και από τον προηγούμενο ομιλητή. Η παχυσαρκία λοιπόν είναι, θα έλεγα, ένα αποτέλεσμα χρόνιων λαθασμένων διατροφικών συνηθιών, μείωσης της φυσικής δραστηριότητας, και αυτοί οι δύο σημαντικοί περιβαλλοντικοί παράγοντες έρχονται να συναντήσουν το γενετικό προφίλ του ανθρώπου και βέβαια σε κάποιες περιπτώσεις, σπάνιες θα το τονίσω, κάποιους ορμονικούς παράγοντες. Αυτές λοιπόν οι 4 βασικές αιτίες στοιχειοθετούν το πλαίσιο αιτιοπαθογένειας της παχυσαρκίας. Γνωρίζουμε εδώ και πολλά χρόνια, και παραθέτω μερικές μόνον από τις πολλές μελέτες διδήμων που έχουν δημοσιευθεί σε περιοδικά υψηλού κύρους, ότι οι δίδυμοι, οι μονοζυγωτικοί, οι οποίοι μοιράζονται ουσιαστικά το ίδιο περιβάλλον, αναπτύσσουν παρόμοιο σωματότυπο, ενώ οι διζυγωτικοί αναπτύσσουν διαφορετικό σωματότυπο παρόλο που μοιράζονται το ίδιο περιβάλλον. Γνωρίζουμε επίσης από το συγκερασμό όλης αυτής της πλειάδας μελετών που υπάρχει σήμερα στην ευχέρεια στο να αξιολογήσουμε και να δούμε το ποσοστό που η κληρονομικότητα ευθύνεται στη διαμόρφωση του δείκτη μάζα σώματος, ότι το ποσοστό αυτό κυμαίνεται από 40 έως 70%, και μιλώ πάντα για την πολυγονιδιακή παχυσαρκία, όχι για τη συνδρομική, όχι για την μόνο γονιδιακή που αναφέρθηκαν πριν, που είναι σπάνιες μορφές, για μορφές δηλαδή πολυμορφισμών του υποδοχεία της λεπτίνης ή του υποδοχεία της μελανοκορτίνης 4, ή για συνδρομική, όπως είπα, μορφή, όπως Prader-Willi που έθιξε ο προηγούμενος ομιλητής. Εν έτη 2013, ας δούμε τα γονίδια που εμπλέκονται στην αιτιοπαθογένεια της παχυσαρκίας, τουλάχιστον με τα δεδομένα που έχουμε μέχρι σήμερα στα χέρια μας. Υπάρχουν λοιπόν γονίδια που διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στη ρύθμιση της πρόσληψης τροφής και ενέργειας, στη δημιουργία πρωτεϊνών οι οποίες σχετίζονται με τη θερμογένεση, στην αξιοποίηση των λιπαρών ως μονάδες ενέργειας και βέβαια στη λιπογένεση και στη δράση των άδιπονεκτινών. Θυμίζω ότι η αδιπονεκτίνη και οι μορφές της αφορά ουσιαστικά ουσία που εκρίνεται αποκλειστικά από τα λιποκύτταρα και από τον πλακούντα σε περιπτώσεις βέβαια εγκυμοσύνης, και έχει έναν τεράστιο ρόλο που διαδραματίζει τόσο στη ρύθμιση των επιπέδων σακχάρου όσο
και στον καταβολισμό των λιπαρών οξέων. Στο μεταβολισμό εν γέννη, στον καταβολισμό ιδιαίτερα των λιπαρών οξέων. Ας δούμε, είδαμε και λίγο πριν από τον ομιλητή, ας δούμε όμως και τώρα λίγο πιο στοιχειοθετημένα γονίδια που διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στη ρύθμιση της πρόληψης τροφής και ενέργειας, μελέτες, και μάλιστα θα παραθέσω ενδεικτικά κάποιες μελέτες. Υπάρχει ένας καταιγισμός εκπώνησης μελετών καθημερινά που ουσιαστικά μας δίνουν τέτοια στοιχεία. Επέλεξα ενδεικτικά να σας παρουσιάσω εκείνες που είναι σημαντικές και κρίνω ως σημαντικές αυτές που έχουν σημαντικό αριθμό συμμετεχόντων, ισχυρή μεθοδολογία και βέβαια το πιο σημαντικό, στον αντίποδα αυτών των μελετών που θα δούμε σήμερα, δεν υπάρχουν μελέτες οι οποίες να αποδεικνύουν κάτι το αντίθετο, να μας δίνουν δηλαδή αμφιλεγόμενα αποτελέσματα για τους ίδιους πολυμορφισμούς. Πάμε λοιπόν στην πρώτη μελέτη που αφορά το γονίδιο που κωδικοποιεί τον υποδοχέα της μελανοκορτίνης 4. Εδώ βλέπουμε ότι οι παχύσαρκοι που έφεραν το αλληλόμορφο το συγκεκριμένο εμφάνισαν υψηλότερη κατανάλωση υδατανθράκων κατά 27% σε σχέση με τους μη φέροντες το αλληλόμορφο παχύσαρκους πάντα. Στο γονίδιο που θίχτηκε και από τους προηγούμενους ομιλητές, το FTO, στο συγκεκριμένο πολυμορφισμό, στη συγκεκριμένη γονιδιακή θέση, παιδιά που έφεραν το αλληλόμορφο α εμφάνιζαν υψηλότερη κατανάλωση λίπους και θερμίδων από αυτά που δεν το έφεραν. Επίσης, για τον ίδιο ακριβώς πολυμορφισμό στο ίδιο πάντα γονίδιο, ενήλικοι παχύσαρκοι, άνδρες και γυναίκες που έφεραν το γονότυπο ταφ, παρουσίασαν μικρότερη μείωση στο resting energy expenditure, δηλαδή ουσιαστικά είχαν μικρότερη μείωση στην ενεργειακή δαπάνη ηρεμίας, που είναι κάτι που συμβαίνει πάντα όταν υποβαλόμεθα σε δίαιτα, όταν ακολούθησαν μια δίαιτα χαμηλού λίπους από ότι μια ισοθερμιδική υψηλού λίπους. Και βέβαια, ο συγκεκριμένος πολυμορφισμός στο γονίδιο που κωδικοποιεί την πρωτεΐνη που υπάρχει στο ενδοπλασματικό δίκτυο και είναι πολύ σημαντική για τον μεταβολισμό των στερολών, δείχνει ότι οι παχύσαρκα παιδιά με γονότυπο CC και παρουσίασαν μικρότερη απώλεια από τους άλλους δύο γονότυπους μετά από ένα χρόνο παρέμβαση που είχε να κάνει και με τη διατροφή και με την άσκηση, αλλά και με τη συμπεριφορά, τη διατροφική συμπεριφορά του παιδιού. Γονίδια που διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στην αξιοποίηση των λιπαρών ως μονάδες ενέργειας, και εδώ επιλεγμένες μελέτες, συγκεκριμένη γονιδιακή θέση του ADBR2, γυναίκες φορείς λοιπόν του αλληλόμορφου της γλυκίνης είχαν 2,5 φορές μεγαλύτερο ενδεχόμενο εμφάνιση παχυσαρκίας όταν ακολουθούσαν διατροφή πλούσια σε υδατάνθρακες. Προχωράω με την περιλιπίνη, και αυτή ευρέως διερευνημένη. Η περιλιπίνη αφορά μια πρωτεΐνη που περιβάλλει τα σταγονίδια του λίπους εντός των λιποκυτάρων, και γνωρίζουμε σήμερα ότι η φωσφοριλίωσή της, όπως και η φωσφοριλίωση της ορμονοευαίσθητης λιπάσης, φέρει την λιπάση στην επιφάνεια των σταγονιδίων αυτών, και ξέρουμε ότι η μειωμένη έκφραση της περιλιπίνης οδηγεί σε χαμηλή β' και στο μυϊκό και στον ηπατικό και στο λιπόδι ιστό. Οι ομοζυγότες λοιπόν GG έχασαν περισσότερο βάρος με μια χαμηλών θερμίδων δίαιτα από τους φέροντες το αλληλόμορφο α. Σε άλλο πολυμορφισμό του ίδιου γονιδίου, τα παχύσαρκα παιδιά που έφεραν το τάφ αλληλόμορφο έχασαν περισσότερο βάρος μετά από 20 εβδομάδες παρέμβαση στη διατροφή και στην άσκηση. Περνώ στην πρωτεΐνη απολιποπρωτεΐνη α5 και στο γονίδιο που την κωδικοποιεί. Τα άτομα που έφεραν το αλληλόμορφο σε είχαν χαμηλότερο ρίσκο εμφάνισης παχυσαρκίας όταν ακολουθούσαν δίαιτα υψηλή σε λίπος, και υψηλότερο ρίσκο για εμφάνιση παχυσαρκίας όταν ακολουθούσαν ισοθερμιδική χαμηλή σε λίπος, σε σχέση με τους μη φέροντες πάντα το συγκεκριμένο αλληλόμορφο. Για τον ίδιο ακριβώς πολυμορφισμό της απολιποπρωτεΐνης α5, τα άτομα που έφεραν το C αλληλόμορφο εμφάνισαν μεγαλύτερη απώλεια βάρους μετά από παρέμβαση στην κατανάλωση λίπους και μόνον. Γονίδια που διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στη λιπογένεση και στη δράση των αδιπονεκτινών. Έχουμε το PPA-RG σε έναν πολύ δημοφιλή, θα έλεγα, πολυμορφισμό, προλίνη 12 αλανίνη. Η πρώτη μελέτη που παρουσιάζω, φορείς του αλληλόμορφου αλανίνη είχαν μεγαλύτερο δείκτη μάζας σώματος όταν η αναλογία πολυακόρεστων προσκορεσμένων λιπαρών ήταν χαμηλή σε σχέση με τους μη φέροντες στο αλληλόμορφο. Άλλη μελέτη που δείχνει ότι η κατανάλωση μονοακόρεστων λιπαρών είναι συνδεδεμένη με χαμηλότερο δείκτη μάζας σώματος στους φορείς του αλληλόμορφου αλανίνης. Οι φορείς του αλληλόμορφου αλλά που είχαν υψηλή κατανάλωση υδατανθράκων, περισσότερο από 49% των ημερήσεων προσλαμβανομένων θερμίδων δηλαδή, σχετίζονταν με αύξηση του ενδεχομένου εμφάνισης παχυσαρκίας.
οι φορείς του αλληλόμορφου ΤΑΦ είχαν μεγαλύτερες ενεργειακές ανάγκες αλλά και μεγαλύτερο ποσοστό εμφάνιση κεντρικής παχυσαρκίας, και έχω περάσει στον συγκεκριμένο πολυμορφισμό του υποδοχέα της Συντελευκίνης 6, της κυταροκίνης που πριν από λίγο θύχτηκε και παρουσιάστηκε η δράση της και ο ρόλος της στην παχυσαρκία, και βέβαια συνέργεια πολυμορφισμών που αφορούν το γονίδιο PPARG αλλά και τον υποδοχέα της Συντελευκίνης 6. Εδώ όσοι έφεραν το αλληλόμορφο C σε συγκεκριμένο πολυμορφισμό της του υποδοχέα της Συντελευκίνης 6 αλλά και το αλληλόμορφο αλλά στον πολυμορφισμό που είδαμε λίγο πριν, παρουσίασαν αντίσταση στην επανάκτηση βάρους σε σχέση με τους άλλους γονότυπους. Κλείνω αυτό το μικρό κομμάτι με τις αποσυζευγμένες πρωτεΐνες δηλαδή που σχετίζονται, γνωρίζουμε σήμερα, με τη θερμογένεση, μια και κρατούν σταθερό το ρυθμό παραγωγής του ATP. Εδώ λοιπόν πλήθος μελετών υποδεικνύει ότι το G αλληλόμορφο σχετίζεται με την αντίσταση στην απώλεια βάρους. Μελέτη από το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο μας λέει ότι οι φορείς του αλληλόμορφου insertion στον πολυμορφισμό insertion deletion έχασαν περισσότερο βάρος και λιπόδιστο μετά από διατροφική παρέμβαση 3 μηνών σε σχέση με τους μη φέροντες, ενώ μια πολύ ωραία μετανάλυση δημοσιεύτηκε πριν από μόλις 2 εβδομάδες, μας λέει κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι το αλληλόμορφο α αποτελεί προστατευτικό παράγοντα για το συγκεκριμένο πολυμορφισμό στη συγκεκριμένη γονιδιακή, για το συγκεκριμένο πολυμορφισμό του γονιδίου UCP2, αποτελεί λοιπόν προστατευτικό παράγοντα έναντι της εκδήλωσης παχυσαρκίας για τους Ευρωπαίους και όχι για τους Ασιάτες. Και μένω σε αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό πάντα να αξιοποιούμε στοιχεία στην προσπάθεια ερμηνείας των αποτελεσμάτων, τα οποία αφορούν ουσιαστικά ταυτόσιμους πληθυσμούς που έχουν κοινά χαρακτηριστικά γνωρίσματα, κοινό background. Ουσιαστικά προχωρώ σε ένα θέμα το οποίο αποτελεί πεδίο αντιπαράθεσης πολλών επιστημόνων και αφορά ουσιαστικά το πώς μπορεί να οδηγηθούμε σε κάποια σύσταση μέσα από την πληροφορία και την ερμηνεία των αποτελεσμάτων που μας δίνουν οι σημειακοί νουκλεοτιδικοί πολυμορφισμοί. Η ερμηνεία των αποτελεσμάτων λοιπόν των ερευνών που εν τέλει βρίσκουν σχέση μεταξύ σημειακών νουκλεοτιδικών πολυμορφισμών και έκβαση στην απώλεια βάρους και στην τροποποίηση φυσικά του δείκτη μάζας σώματος είναι μια πολύ δύσκολη υπόθεση. Αν και υπάρχει ένας καταιγισμός σχετικών επιστημονικών στοιχείων που δημοσιεύονται καθημερινά, βρισκόμαστε ακόμα σε ένα πρώιμο στάδιο, αυτό πρέπει όλοι να το παραδεχτούμε. Χρειάζεται προσεκτικός συγκερασμός με μια πλειάδα άλλων στοιχείων που απαιτούνται για την τελική οδηγία σύσταση με σκοπό την βέλτιστη αντιμετώπιση του προβλήματος. Και θα μείνω, γι' αυτό έχω τονίσει και με κόκκινο, σε αυτήν ακριβώς εδώ την έκφραση, βέλτιστη αντιμετώπιση του προβλήματος. Δεν είναι λίγοι λοιπόν εκείνοι που διατείνονται σε επιστημονικές δημοσιεύσεις πως αν και η επιστήμη της διατροφογενετικής και της διατροφογενομικής αποτελεί ένα από τα πιο ελκυστικά πεδία, δεν μπορεί να μας προσφέρει ακόμα κάποια εκμεταλλεύσιμη οδηγία για την απώλεια βάρους. Κοινά όμως χαρακτηριστικά, αν ψάξουμε λίγο περισσότερο αυτών των τοποθετήσεων, είναι ότι προέρχονται από επιστήμονες μοριακούς βιολόγους και όχι διαιτολόγους και συγχέουν την έννοια της απώλειας βάρους και της βέλτιστης αντιμετώπισης του πολυπαραγωγικού αυτού προβλήματος. Τι εννοώ? Προκειμένου να επιτεύξουμε απώλεια βάρους, μπορούμε απλά και μόνο να ακολουθήσουμε την πολύ απλή οδηγία, θα έλεγα την οδηγία του παππού που μας έλεγε πάντα κλείστο, ράψτο. Μείωσε ουσιαστικά την ποσότητα κατανάλωσης της τροφής. Πράγματι, αν μειώσουμε την κατανάλωση της τροφής, χωρίς πολλές οδηγίες, συστάσεις και επιστημονικές κατευθύνσεις, μπορούμε απλά μειώνοντας την ποσότητα της τροφής και ουσιαστικά επαναφέροντας τη διατροφή μας σε ένα χρονικό πλαίσιο ετών πριν, να χάσουμε βάρος. Αυτή είναι μια πολύ απλή οδηγία, η οποία όμως, αν θέλετε, δεν συνάδει με την επιστημονική τοποθέτηση που μπορεί και πρέπει να έχει ένας επιστήμονας διαιτολόγος. Την ίδια στιγμή η βέλτιστη αντιμετώπιση βάρους είναι αυτή που οδηγεί στην απώλεια βάρους κυρίως με τη μορφή λιπόδοσης του, και λέω κυρίως γιατί ξέρουμε σήμερα ότι 100% απώλεια λιπόδοσης του όποια δίαιτα και αν ακολουθήσουμε αποκλείεται να υπάρξει. Λέμε μάλιστα ότι αν επιτεύξουμε απώλεια 75% του απολεσθέντος βάρους να αντιπροσωπεύει λιπόδιστό, τότε είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι. Θεωρούμε ότι κάνουμε μια πραγματικά
πολύ καλή προσπάθεια. Διατήρηση του απολεσθέντος βάρους, το μεγάλο, το μείζον πρόβλημα για κάποιον που αντιμετωπίζει πρόβλημα με την παχυσαρκία. Ρύθμιση των συνοδών της παχυσαρκίας νοσημάτων και καταστάσεων, εντάσσεται στη βέλτιστη αντιμετώπιση. Βέλτιστη προαγωγή της υγείας, μείωση του ενδεχομένου εμφάνισης χρόνιων εκφυλιστικών νοσημάτων. Υιοθέτηση καλύτερων διατροφικών συνηθιών με σκοπό τη διαβίου καλύτερη διατροφή. Γνώση βασικών ενιών της διατροφής και βέβαια αυτοέλεγχος και ανάκτηση της αυτοπεποίθησης του ατόμου. Και βέβαια θα πω εδώ ότι στην ευχέρεια του διαιτολόγου είναι να αξιοποιήσει από 1, 2, 3 βασικά στοιχεία που χρειάζεται ή πληροφορίες προκειμένου να βοηθήσει τον άνθρωπο που έχει απέναντί του, μέχρι και δεκάδες στοιχεία. Εξαρτάται λοιπόν από το πώς ο ίδιος θέλει να χειριστεί τη συγκεκριμένη περίπτωση, από το πώς ο ίδιος θέλει να εμβαθύνει και να διεισδύσει στην αντιμετώπιση του προβλήματος. Θα τον παραλήλιζα με τον γιατρό που βλέπει μια τιμή χολυστερόλης 240 και πολύ εύκολα δίνει ένα φάρμακο το οποίο μπορεί και να βλάψει, μια και το φάρμακο μπορεί ουσιαστικά να μειώνει τη χολυστερόλη αλλά να αυξάνει το small dense particles της χολυστερόλης, και υπάρχει και ο γιατρός ο οποίος έρχεται και ουσιαστικά συναξιολογεί αν το άτομο αυτό που έχει το 240 χολυστερόλη έχει διαβήτη, είναι παχύσαρκος, καπνίζει, έχει πίεση, έχει συγκεκριμένες διατροφικές συνήθειες που πρέπει να επέμβει και αξιολογεί όλο αυτό το πάνελ πληροφοριών και έρχεται να δώσει μια σαφέστατα πιο αποδοτική οδηγία. Άρα λοιπόν στην προσπάθεια του να εκμεεύσουμε και από τον ίδιο τον ασθενή αλλά και από το προφίλ του πληροφορίες προκειμένου θα τον βοηθήσουμε, θεωρώ ότι η γονιδιακή ανάλυση έχει να προσφέρει. Άρα λοιπόν προκειμένου να βοηθήσουμε έναν άνθρωπο μπορούμε να το ρωτήσουμε, όπως σας είπα και πριν, το βάρος και το ύψος του. Μπορούμε όμως να το ρωτήσουμε και να μάθουμε γι' αυτόν χιλιάδες πράγματα, από το αν κοιμάται σωστά, που εμπλέκεται η διαδικασία και η επάρκεια του ύπνου στο κομμάτι της αντιμετώπισης παχυσαρκίας, μέχρι το αν τα συγκεκριμένα πιθανόν φάρμακα που παίρνει και αυτά τροποποιούν το μεταβολικό του ρυθμό. Ας δούμε ένα case study για να καταλάβουμε πώς μπορεί και αν μπορεί η διατροφογενετική και η διατροφογενομική να δώσει στοιχεία αξιοποιήσιμα στη βέλτιστη αντιμετώπιση του νοσήματος της παχυσαρκίας. Γυναίκα λοιπόν 54 ετών, 96 κιλών και ύψους 1,68, με υπέρταση, ζητάει τη βοήθεια διαιτολόγου για να χάσει βάρος. Κάτι που, όπως της αναφέρει και ο γιατρός της, ενώ η απώλεια βάρους, θα ρυθμίσει και το πρόβλημα της πίεσης. Αναφέρει επαναλαμβανόμενες ανεπιτυχείς προσπάθειες, ισχυριζόμενη ότι φταίει ο μεταβολισμός της. Η μέτρηση του μεταβολικού ρυθμού ηρεμίας με τη βοήθεια αναπνευστικού πηλίκου δίνει μια τιμή ελαχίστως κάτω από το αναμενόμενο φυσιολογικό. Μας μπερδεύει δηλαδή ουσιαστικά. Στην καταγραφή του ιστορικού αρνείται ότι παρουσιάζει επεισόδια υπερφαγίας και από συμπλήρωση ημερολόγιου διατροφής δεν διαφαίνεται κάποια παθολογική διατροφική συμπεριφορά. Ουσιαστικά η πρώτη εικόνα της γυναίκας αυτής είναι ότι μάλλον το πρόβλημα της συνεχόμενης επανάκτησης βάρους μετά από κάθε ανεπιτυχή ουσιαστικά, γιατί η επιτυχία στην απώλεια βάρους δεν έχει να κάνει με την τελική έκβαση εκείνης της στιγμής, αλλά με το αν διατηρηθούν τα κιλά που χαθήκανε. Άρα ουσιαστικά φαίνεται μια εικόνα ενός ανθρώπου που πράγματι έχει κάτι με το μεταβολικό του σύστημα και όχι με τη διατροφική συμπεριφορά του. Τι πληροφορίες μπορούν να μας δώσουν πάνω σε αυτά τα γονίδια? Η γυναίκα λοιπόν έχει το γονότυπο προλίνη-προλίνη στον πολυμορφισμό προλίνη-12-αλανίνη, δεν φέρει το αλληλόμορφο αλά. Γνωρίζουμε σήμερα ότι σε εμμηνοπαυσιακές γυναίκες φορείς της αλανίνης, οι εμμηνοπαυσιακές λοιπόν γυναίκες φορείς της αλανίνης εμφανίζουν σημαντική μείωση στη δυνατότητα οξύδωσης λίπους μετά από μια δίαιτα δυνατίσματος και αυξημένο ενδεχόμενο επανάκτησης βάρους. Η γυναίκα δεν φέρει αυτό λοιπόν το αλληλόμορφο. Επίσης δεν φέρει το αλληλόμορφο γλυκίνη 16, στο συγκεκριμένο πολυμορφισμό του ADRB2, το αλληλόμορφο γλυκίνη 16 συνδέεται με την ευκολότερη επανάκτηση βάρους μετά από, μέσα από μια διαμόρφωση των επιπέδων λεπτίνης και νοραδρεναλίνης. Η ίδια γυναίκα φέρει το αλληλόμορφο α στο συγκεκριμένο πολυμορφισμό στο γονίδιο της αδιπονεκτίνης και γνωρίζουμε ότι οι εμμηνοπαυσιακές γυναίκες φορείς αυτού του αλληλόμορφου έχουν καλύτερη έκβαση στη διατήρηση του απολεσθέντος βάρους από αυτές με γονότυπο GG. Άρα μέχρι στιγμής έχουμε κάποια
στοιχεία που υποδηλώνουν. Παρόλο που έχουμε μια οριακά αρνητική τιμή μεταβολικού ρυθμού ηρεμίας, έτσι όπως την πήραμε από τον αναπνευστικό πηλίκο, φαίνεται τουλάχιστον σε επίπεδο γενετικής ανάλυσης ότι ο μεταβολικός της ρυθμός δεν λανθάνει από τα στοιχεία που μπορούμε να έχουμε, από τα περιορισμένα, το τονίζω, στοιχεία που μπορούμε να έχουμε. Γι' αυτό προχωρούμε και σε περαιτέρω ανάλυση. Πηγαίνουμε λοιπόν στο γονίδιο του υποδοχέα της ντοπαμίνης, του D2 υποδοχέα της ντοπαμίνης. Βλέπουμε εδώ ότι η γυναίκα φέρει το αλληλόμορφο α1 στο συγκεκριμένο πολυμορφισμό και γνωρίζουμε σήμερα ότι οι φορείς του συγκεκριμένου αλληλόμορφου παρουσιάζουν 30-40% λιγότερους υποδοχής D2 στο ραβδοτό σώμα από τους μη φέροντες του αλληλόμορφου α. Γνωρίζουμε ότι οι φέροντες του αλληλόμορφου α εμφανίζουν επίσης υπολειτουργία του προμετωπιαίου φλοιού, του υποθαλάμου και του νησαίου φλοιού, και γνωρίζουμε επίσης από πολλές μελέτες ότι οι φέροντες του αλληλόμορφου α1 παρουσιάζουν ασθενές σύστημα ανταμοιβής, με αποτέλεσμα ευκολότερη τάση για ανάπτυξη παθολογικών διατροφικών συμπεριφορών, όπως η επεισοδιακή υπερφαγία. Άρα αρχίζει σιγά σιγά το τοπίο να ξεκαθαρίζει και να μας λέει ουσιαστικά το DNA της κυρίας αυτής ότι πρέπει να ψάξουμε περισσότερο στο κομμάτι της διατροφικής συμπεριφοράς της παρά στον οριακά, λέω και πάλι, αρνητικό μεταβολικό ρυθμό που διεγνώστη μέσα από τη συγκεκριμένη εξέταση που κάνουμε. Και αν αναρωτηθείτε τι σύνδεση μπορεί να υπάρχει με πολυμορφισμούς που αφορούν τον υποδοχέα D2 της ντοπαμίνης, θα σας πω ότι σήμερα έχουν δημοσιευθεί περισσότερες από 330 μελέτες που δείχνουν σχέση πολυμορφισμών του συγκεκριμένου γονιδίου με τη διατροφική συμπεριφορά του ατόμου. Μάλιστα, η επιστήμη της διατροφογενομικής μας έχει δώσει δύο καταπληκτικές μελέτες, οι οποίες τι κάνουν? Ουσιαστικά υποδηλώνουν ότι η χρήση φυσικών θρεπτικών συστατικών, κάποιων αμινοξέων, βιταμίνης Β6 κτλ. Μπορεί να βοηθήσει σε άτομα με συγκεκριμένο γονότυπο του υποδοχέα D2 της ντοπαμίνης, ώστε να έχουν πολύ καλύτερη έκβαση, βλέπουμε εδώ, στην απώλεια βάρους. Δηλαδή ουσιαστικά τι γίνεται? Ρυθμίζεται αυτό το reward system που είδαμε πριν, το σύστημα ανταμοιβής, με την χρήση συγκεκριμένων σκευασμάτων, και έχουμε καλύτερη έκβαση στην απώλεια βάρους από αυτούς που φέρουν τον ίδιο γονότυπο και δεν χρησιμοποίησαν το συγκεκριμένο σκεύασμα. Γυρνώ πάλι στο περιστατικό μας. Η γυναίκα αυτή λοιπόν, όπως της τόνισε και ο γιατρός της, εφόσον χάσει βάρος θα βελτιώσει και την πίεσή της. Γνωρίζουμε σήμερα τη σχέση απώλειας βάρους και μείωση της αρτηριακής πίεσης. Είναι όμως έτσι? Άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν χρόνια με παχύσταρκους έχουν παρατηρήσει αρκετές φορές ότι παρόλο που το βάρος μειώνεται, η πίεση δεν επανέρχεται στα φυσιολογικά επίπεδα. Υπάρχει μείωση, χωρίς όμως πάντα να επανέρχεται η πίεση στα φυσιολογικά επίπεδα. Γνωρίζουμε για τη συγκεκριμένη γυναίκα ότι φέρει το αλληλόμορφο 1F στον πολυμορφισμό, το συγκεκριμένο του κοιτοχρώματος, στο γονίδιο που βλέπουμε εδώ, και παράλληλα έχει το γονότυπο insertion στον πολυμορφισμό insertion-deletion του γονιδίου που κωδικοποιεί το ένζυμο το μετατρεπτικό της αγκιοτενσίνης. Τα στοιχεία αυτά συνηγορούν πως η απώλεια βάρους ενδέχεται να μην την βοηθήσει ουσιαστικά στην ομαλοποίηση των επιπέδων αρτηριακής πίεσης. Η κατανάλωση καφέ στους φέροντες το συγκεκριμένο αλληλόμορφο σχετίζεται με αύξηση ρίσκου για αρτηριακή πίεση. Υπάρχει αλατοευαισθησία. Ουσιαστικά λοιπόν θα λέγαμε ότι ο διαιτολόγος είναι αυτός που πρέπει να δώσει έμφαση και να τονίσει στην κυρία αυτή ότι πέρα από την απώλεια βάρους, που είναι πολύ σημαντική στις περισσότερες περιπτώσεις για την βελτίωση της πίεσης, πρέπει να δώσει έμφαση και σε άλλους τομείς, όπως ο καφές, όπως η κατανάλωση καφέ και όπως η κατανάλωση αλατιού, για τη δραστική μείωση της πίεσης, και να καταγράψει ουσιαστικά και το τι κατανάλωση καφέ έχει στη διάρκεια της ημέρας και το τι κατανάλωση αλατιού, που είναι πιο δύσκολο, έχει στη διάρκεια της ημέρας. Εδώ, και σύμφωνα με την ανέβρεση του συγκεκριμένου αλληλόμορφου, θα μπορούσαμε, αξιοποιώντας και άλλα ερευνητικά δεδομένα, να μιλήσουμε και για αυξημένο ρίσκο καρδιαγγειακών νοσημάτων. Όμως τονίζω ότι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στην ερμηνεία των αποτελεσμάτων. Οι μελέτες που δείχνουν ότι οι γυναίκες που φέρουν το συγκεκριμένο αλληλόμορφο έχουν αύξηση σε αυτό το γονίδιο, έχουν αύξηση του ενδεχομένου εμφάνισης καρδιαγγειακών νοσημάτων, αφορούν ουσιαστικά μελέτες οι οποίες
έχουν διεξαχθεί σε γυναίκες κάτω των 50 ετών. Η κυρία έχει εμεινόπαυση, η κυρία είναι στα 54 και άρα πρέπει να αντλούμε στοιχεία τα οποία προσομοιάζουν στο δικό της προφίλ. Θα έλεγα λοιπόν εν κατακλείδη ότι η επιστήμη της διατροφογενετικής και της διατροφογενομικής παρέχει στοιχεία που όταν αξιολογηθούν σωστά μπορεί να προσθέσουν μια ακόμα ψηφίδα στο παζλ των πληροφοριών, των παραμέτρων και των παραγόντων που πρέπει να ληφθούν υπόψη για τη βέλτιστη αντιμετώπιση του προβλήματος της παχυσαρκίας. Εν έτη 2013 και παρόλο τον καταιγισμό των μελετών που δημοσιεύονται καθημερινά, τα στοιχεία αυτά είναι σαφέστατα λίγα και σε καμία περίπτωση δεν μπορούν από μόνα τους να προσφέρουν τη βάση για την εκπόνηση ενός διαιτολογίου. Ακριβώς αντιλαμβανόμενοι την έλλειψη στοιχείων τουλάχιστον στον ελληνικό πληθυσμό, ξεκινήσαμε και εμείς μια μελέτη στο πλαίσιο διδακτορικής διατριβής προκειμένου να αναδείξουμε τη σχέση 25 συγκεκριμένων σημειακών νουκλεοτιδικών πολυμορφισμών με την εμφάνιση παχυσαρκίας σε ελλήνικες άνδρες και γυναίκες και σε δεύτερο επίπεδο, στο επίπεδο της παρέμβασης, τη σχέση και το βαθμό της επίδρασης φυσικών ουσιών στο μεταβολικό ρυθμό ηρεμίας ανάλογα με τους ανεβρισκόμενους μονοκλεοτιδικούς πολυμορφισμούς. Αν και είμαστε πραγματικά σε ένα πλαίσιο που θα με μαλώσει ο κύριος Δρακούλης που παρουσιάζουμε κάποια στοιχεία, πολύ προκαταρκτικό, απλά θα πω ότι έχουμε υποπτευθεί, για να μην πω ότι έχουμε αποδείξει, σχέση του πολυμορφισμού προλίνη 12-αλανίνη του γονιδίου PPARG2 με τη συχνότητα εμφάνισης παχυσαρκίας και την αντίσταση στην απώλεια βάρους, σχέση του πολυμορφισμού στο γονίδιο ADRB3 για την αντίσταση στην απώλεια βάρους, σχέση του πολυμορφισμού αργενίνη 16 γλυκίνη και πολυμορφισμού γλυκίνη 27 γλουταμίνη του γονιδίου ADRB2 με την επανάκτηση του απολεσθέντος βάρους και σχέση του πολυμορφισμού του γονιδίου FAB2 με τη συχνότητα εμφάνισης παχυσαρκίας, την αντίσταση στην απώλεια βάρους και την αντίσταση στη μείωση της LDL χολυστερόλης. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Ερωτήσεις και σχόλια για τον κύριο Ξένο? Ο υποδοχέας ντοπαμίνης 2 που έχει βρεθεί στην παχυσαρκία σχεδόν δεν αναφέρεται πουθενά όταν διαβάζει για τα γονίδια της παχυσαρκίας. Ναι, γιατί υποεκτιμούν οι περισσότεροι το ρόλο που έχει να παίξει η διατροφική συμπεριφορά στην αντιμετώπιση της παχυσαρκίας και εστιάζουν περισσότερο σε γονίδια που έχουν να κάνουν με το μεταβολικό ρυθμό, με τη λιπογένεση, ουσιαστικά με οργανικές και όχι ψυχολογικές παραμέτρους. Έχει καθόλου συνδυαστεί αυτό με το λεγόμενο comfort eating? Όχι. Έχει εξεταστεί? Όχι. Κύριε Ξένο, συγχαρητήρια. Κωνσταντινίδης Ντίνος, χειρουργός είμαι. Καλώς τον κύριο Κωνσταντινίδη. Τι κάνετε? Καλά εσείς? Συγχαρητήρια για την ωραία ομιλία σας και γενικά συγχαρητήρια για όλη την διοργάνωση. Μετά την ομιλία σας και τις προηγούμενες ομιλίες, θα έλεγα ότι εμείς οι χειρουργοί που κάνουμε επεμβάσεις για χειρουργική παχυσαρκία στη βαριατρική χειρουργική, πιστεύω ότι έχουμε λάθος κριτήρια πολλές φορές να επιλέξουμε τις επεμβάσεις που πρέπει να κάνουμε στο ασθενή ο οποίος έχει νοσογόνο παχυσαρκία, έχει υπέρταση, έχει διαβήτη και ίσως με αυτά που μας λέτε σήμερα θα πρέπει να έχουμε μια καλύτερη γνώση προεγχειρητικά, όπως κάνουμε γαστροσκόπηση, κάνουμε υπερηχογράφημα, κάνουμε εξετάσεις αίματος. Θα πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε και ένα γονιδιακό έλεγχο στο βαθμό που αυτός είναι εφικτός και από ό,τι ξέρω τώρα ποια είναι, για να μπορούμε και να εκτιμήσουμε το τι επέμβαση θα κάνουμε, αν θα είναι περιοριστικού τύπου, αν θα είναι μεταβολικού, δυσαπορροφητικού κτλ. Αν πρέπει να χειρουργήσουμε τον ασθενή αυτόν, αν θα έχει ανταπόκριση στην επέμβαση και αν μετά από μια επέμβαση δεν έχουμε την επιτυχία που πρέπει, τι πρέπει να κάνουμε? Έχετε κάτι να μας πείτε? Ναι, θεωρώ ότι έχετε απόλυτο δίκιο με την έννοια ότι υπάρχουν στοιχεία που αποδεικνύουν ότι οι συγκεκριμένοι πολυμορφισμοί της γκρελίνης, και ξέρουμε ότι
ουσιαστικά σε κάποιες από τις επεμβάσεις που κάνετε μειώνεται δραστικά η γκρελίνη. Βλέπουμε λοιπόν από πριν το ρόλο που παίζουν συγκεκριμένοι πολυμορφισμοί της γκρελίνης στην ανάπτυξη του προβλήματος της παχυσαρκίας. Οπότε μπορούμε να κάνουμε συσχετήσεις. Θεωρώ όμως ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και χαίρομαι πολύ που είστε εδώ σήμερα, γιατί ξέρω ότι εσείς το εφαρμόζετε. Θεωρώ λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό για μια επέμβαση βαριατρική, θεωρώ σημαντική τη συνεργασία των ειδικών, και ξέρω πάρα πολύ καλά ότι έχετε ένα πάνελ ειδικών που εργάζονται πάνω στο κάθε ασθενή, και το λέω αυτό γιατί η τακτική του χειρουργού πάμε να κάνουμε το χειρουργείο τώρα για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα έχει αποδειχθεί ότι είναι λάθος. Από τότε που οι επεμβάσεις περιορίζονταν μόνο στο μπαλονάκι και στο δαχτυλίδι, τώρα έχουμε πολύ πιο αποδοτικές σαφέστατα επεμβάσεις, αλλά θεωρώ, και σε αυτό θέλω να μείνω, ότι η προσέγγιση του ασθενούς πρέπει να γίνεται από πολλές σκοπιές, που σημαίνει ότι χρειάζεται ένα team ειδικών προκειμένου τελικά να αποφανθούν αυτοί οι ειδικοί αν το άτομο θα ευεργετηθεί από την συγκεκριμένη επέμβαση. Και αν θέλετε, ο κάθε ειδικός από τη δική του σκοπιά, ο διαιτολόγος, ο ψυχολόγος, ο παθολόγος, ο ενδοκρινολόγος, ο χειρουργός, μπορεί να δώσει και να βάλει το λιθαράκι και να δώσει και, αν θέλετε, την τελική οδηγία στον χειρουργό ότι ναι, η τάδε επέμβαση θα βοηθήσει περισσότερο. Αν έχουμε έναν άνθρωπο, όπως ξέρετε πολύ καλά, με κακή διατροφική συμπεριφορά, soft eater, ό,τι και να κάνει είναι δύσκολο να αντιμετωπιστεί και χειρουργικά. Αν έχουμε άλλη διατροφική συμπεριφορά, άνθρωπο που οφείλει τα κιλά σε άλλους λόγους, μπορούμε να τον βοηθήσουμε. Θεωρώ πάνω απ' όλα και πριν από τη γονιδιακή ανάλυση σημαντικό αυτό που κάνετε, και χαίρομαι που το κάνετε, το ότι συνεργάζεστε με μια ομάδα ειδικών. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Αυτό που θέλω όμως να ρωτήσω περαιτέρω είναι γιατί και στα διεθνή συνέδρια χειρουργικής παχυσαρκίας, μιλάμε για το ύψο και πολύ έτσι δυνατά συνέδρια, σπάνια έχουμε ειδικούς σαν και εσάς να μας μιλήσουν, παρά μόνο αναλωνόμαστε πάρα πολύ συχνά σε τεχνικά θέματα. Και νομίζω με αυτό που ακούω σήμερα αλλάζω μια άποψη γενικότερα, και η οποία δεν έχει περάσει. Δεν έχει περάσει, δηλαδή έρχεται ο ασθενής πολύ σε μεγάλη απόγνωση, θέλει να κάνει μια επέμβαση, αν είναι δυνατό αύριο. Πολλοί χειρουργοί πέφτουν στην παγίδα για διάφορους λόγους και το κάνουν αυτό. Όμως ο ασθενής αυτός, για να έχει ένα αποτέλεσμα, πρέπει να έχει ένα πολύ καλό, μια πολύ καλή μελέτη, από ό,τι κατάλαβα, γονιδιακή. Αυτό θέλω να μου πείτε, να την κάνω από αύριο το πρωί ή όχι? Θεωρώ, και επανέρχομαι στο παράδειγμα που έδωσα, ότι όσο περισσότερα στοιχεία συλλέξει ο ειδικός για το προφίλ του ανθρώπου που έχει απέναντί του, τόσο καλύτερη δουλειά θα κάνει. Στη σημερινή εποχή ακόμα στοιχεία από τη γονιδιακή ανάλυση που θα μας δώσουν τέτοιες πληροφορίες ώστε να μην χρειαζόμαστε τίποτα άλλο δεν υπάρχουν και ούτε θα υπάρξουν ποτέ, από τη στιγμή που υπησέρχονται και άλλοι παράγοντες στην αιτιοπαιθογένεια του προβλήματος και στην έκφραση του προβλήματος. Θεωρώ όμως ότι, και φέρνω πάλι το παράδειγμα, ότι όπως αν αξιολογήσουμε μια χολυστερόλη 250 και δώσετε εσείς που είστε γιατροί εζετεμίμπι, καλά λέω, μπράβο, μπορεί να βλάψετε τον ασθενή, μπορείτε να τον βλάψετε, από τη στιγμή που η ουσία αυτή μπορεί να μειώσει τα επίπεδα χολυστερόλης, αλλά θα αυξήσει τα μόρια, τα πυκνά και τα μικρά της LDL χολυστερόλης, έτσι. Την ίδια στιγμή, αν αξιολογήσετε 15 παραμέτρους για το συγκεκριμένο άτομο που έχετε απέναντί του, μια και δεν έχετε αρρώστια, έχετε ασθενή απέναντί σας, μπορείτε να δώσετε πολύ καλύτερη οδηγία και μάλιστα να μην μπείτε καθόλου στη διαδικασία φαρμακευτικής αγωγής, ή αν χρειαστεί φαρμακευτική αγωγή, που σε αρκετές περιπτώσεις είναι απαραίτητη, να δώσετε την κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή. Έτσι λοιπόν γίνεται και στο πεδίο της αντιμετώπισης παχυσαρκίας. Όσο περισσότερα στοιχεία συλλέγουμε για τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας, τόσο περισσότερο διαβίου μπορούμε να τον βοηθήσουμε. Άρα θεωρώ ότι και η γονιδιακή ανάλυση έχει να προσφέρει στοιχεία τα οποία είναι εκμεταλλεύσιμα. Έτσι. Μάλιστα θα τονίσω, χωρίς να σας κουράζω άλλο, ότι ένας από τους καθηγητές παγκοσμίου φήμης, ο οποίος πολλές φορές έχει σε δημοσιεύσεις αναφερθεί στο ότι δεν είμαστε ακόμα στο χρονικό εκείνο στάδιο για να εκμεταλλευόμαστε στοιχεία από το DNA και το Α και το Β, ο Όρντοβας, πιθανόν όσοι έχουν ασχοληθεί λίγο περισσότερο με τη διατροφογενετική να το γνωρίζουν, ο ίδιος ο Όρντοβας λοιπόν είναι
στην Επιστημονική Επιτροπή εταιρείας, η οποία αυτό που κάνει είναι να δίνει διατροφικές οδηγίες βάσει γονιδιακών αναλύσεων. Άρα λοιπόν θα πρέπει να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί όταν διαβάζουμε κάποιες αναφορές και κάποιες τοποθετήσεις και να τις ερμηνεύουμε όχι αξιολογώντας 1, 2 ή 3 επιστημονικά στοιχεία, αλλά συναξιολογώντας όσο περισσότερα επιστημονικά δεδομένα έχουμε τη δυνατότητα να συναξιολογήσουμε. Υπάρχει κάτι άλλο? Ευχαριστούμε πολύ. 15 λεπτά διάλειμμα. Φτάσαμε στον άζο διάλειμματος.